συγκεκριμένα για μας. God has something specific for us. Amen. Good morning. It's an honor to be here today. We must give thanks to Pastor Gail and Pastor Brian Και πρέπει να ευχαριστήσουμε την ποιμένα Gail και τον ποιμένα Brian for the invitation to come and be here with you today. για την πρόσκληση που μας είχαν κάνει να έρθουμε και να είμαστε εδώ μαζί σας σήμερα. We love the work that they do. Μας αρέσει, αγαπούμε το έργο το οποίο κάνουνε. You are pastored by Εσείς είστε κάτω από ποιμένες two incredibly anointed, που είναι θαυμάσια χρησμένοι gifted και με χάρη, με χαρίσματα, individuals ο καθένας ξεχωριστά προσωπικά, that are having an impact αλλά έχουν μια δυνατότητα all over the world. πάνω. Αυτά τα χαρίσματα δίνονται από αυτούς σε όλον τον κόσμο. Give your pastors a big hand today. Come on. Και χειροκροτήστε την ποιμένα σας γι' αυτό. Our opening text this morning is Romans chapter 8. Ανοίγουμε με τα εδάφια που θα αρχίσουμε, είναι από τους Ρωμαίους, Verses 19 through 21. από το κεφάλαιο 8, 19 και μέχρι 21. You want me to read it first or you will read it first? You want me to do the whole thing or just verse, like line by line? Line by line. Okay. Beginning at 19. Αρχίζουμε λοιπόν από το 19. For the creation waits with eager longing Δεδομένου ότι η μεγάλη προσδοκία της κτήσης προσμένει τη φανέρωση των παιδιών του Θεού. for the revealing of the sons of God. Επειδή η φύση υποτάχτηκε στη ματαιότητα όχι θεληματικά, αλλά εξαιτίας εκείνου που την υπέταξε. For the creation was subjected to futility, Διότι η φύση υποτάχτηκε στη ματαιότητα, not willingly, όχι θεληματικά, but because of him who subjected it, αλλά εξαιτίας εκείνου που την υπέταξε. in hope that the creation itself will be set free Με την ελπίδα ότι και η ίδια η κτήση θα ελευθερωθεί από τη δουλεία της φθοράς from its bondage to corruption και θα μεταβεί στην ελευθερία της δόξας των παιδιών του Θεού and obtain και θα μεταβεί the freedom of the glory of the children of God. στην ελευθερία της δόξας των παιδιών του Θεού. Amen. There are a few words in this verse that stand out to me. Υπάρχουν μερικές λέξεις μέσα σε αυτά τα εδάφια που διαβάσαμε, τα οποία εμένα με έχουν αγγίξει. The first one is creation. Το πρώτο είναι η λέξη δημιουργία. The meaning in being creature or the original formation, the original design. Που σημαίνει ότι είναι το δημιούργημα, το πλάσμα, που σημαίνει το πρωτότυπο σχεδιασμός ή σχέδιο. Psalms 139 verse 14 says, "We are fearfully and wonderfully made." Στο Ψαλμό 139 λέει ότι μας έχει φτιάξει φοβερά και θαυμαστά. That's you and me. Και αυτοί είστε εσείς και εγώ. In Ephesians chapter 1 verse 4. Στους Εφεσίους 1 και 4. In love he chose us Με αγάπη διάλεξε εμάς. before he laid the foundation of the universe. Πριν βάλει το θεμέλιο για τον κόσμο. Because of his great love, Διότι εξαιτίας της δικής του μεγάλης αγάπης he ordained us μας έχρισε εμάς, μας έβαλε εμάς, so that we would be seen ώστε εμείς να βλέπουμε, as holy in his eyes. ώστε οι άλλοι να μας βλέπουν εμάς σαν θεία κτίσματα. With an unstained innocence. Με μια αθωότητα που δεν μπορούμε να καταλάβουμε. That's good. Yeah. Αψεγάδια στην μπροστά του. That's good news for us. Και αυτά είναι καλά νέα για μας σήμερα. And why is that important? Και γιατί είναι αυτό τόσο σημαντικό?
We got to go way back to Genesis. Πρέπει να πάμε όλο πίσω στο βιβλίο της Γένεσης. Adam and Eve, Ο Αδάμ και η Εύα. they messed up. Sorry. Τα messed up. μπέρδεψαν, τα έκαναν άνω κάτω, ναι. Yes. Adam and Eve were told not to eat from a certain tree. Στον Αδάμ και στην Εύα υπόθηκε να μην φάνε από κάποιο συγκεκριμένο δέντρο. And like the enemy of our minds does, Και αυτό που κάνει, όπως κάνει ο εχθρός του μυαλού μας, he tempted them εκείνος ήρθε και τους πείραξε and convinced them και τους έπεισε to go ahead and try. να πάνε και να δοκιμάσουν. Then their eyes were opened Έτσι τους είπε μετά τα μάτια θα ανοίξουν to a life they were never meant to know. σε μια ζωή που δεν έπρεπε να μάθουν. And they began to experience Και άρχισαν να εμπειριάζονται what our text said αυτό που έλεγε το εδάφιο was futility. που ήταν ματαιότητα. They saw vanity, or they were devoid of truth. Είδαν αυτήν την ματαιοδοξία και το λάθος της αλήθειας, το ψέμα. The enemy of their soul Ο εχθρός της ψυχής τους worked to convince them εργάστηκε για να τους πείσει they no longer knew the truth. ότι δεν υπήρχε πια Yeah, that. Okay. You're doing great. Isn't she doing great? Αυτή με φοβίζει εκεί. Αυτή με φοβίζει. John 8:32 says, Ιωάννης 32 και 8 λέει "You will know the truth, ότι εσείς θα μάθετε την αλήθεια and the truth will set you free." και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Jesus also called the enemy, Ο Ιησούς επίσης κάλεσε τον εχθρό, τον αποκάλεσε τον εχθρό, the enemy of our mind, ότι είναι τον εχθρό του μυαλού μας, in that same chapter, στο ίδιο αυτό κεφάλαιο, the father of lies. τον πατέρα του ψεύδους. There cannot be any father without a seed. Δεν υπάρχει πατέρας χωρίς να έχει ένα σπόρο. So he likes to plant a seed right here Έτσι λοιπόν προσπαθεί να ρίξει ένα σπόρο εδώ. to make you think Για να σε κάνει να νομίζεις that you are less than what you are. ότι είσαι λιγότερο από αυτό που είσαι. Our opening text said Το εδάφιο το οποίο αρχίσαμε, that they were exposed to futility by him. ότι μπήκαμε στη ματαιότητα εξαιτίας του. I always believed Εγώ πάντοτε πίστευα the by him ότι δι' αυτού was God, ο Θεός, but it wasn't God. νόμιζα ότι ήταν Θεός, αλλά δεν ήταν Θεός. It's the inner narration in our minds. Είναι αυτό που έχουμε μέσα στο νου μας. It's the two parties Είναι τα δύο μέρη that are in opposition τα οποία είναι αντίθετα to each other. το ένα με το άλλο. We all Εμείς είμαστε have dual minds. με διπλό νου. You're doing good. Yeah, I think. Yes. We have a spirit of God mind and we have a flesh carnal mind. Έχουμε το πνευματικό νου του Θεού και έχουμε και το σαρκικό νου το δικό μας. In Romans chapter 8 verse 6, Στους Ρωμαίους 8 και 6 λέει it says to set your mind on the flesh is death, ότι ο νους της σαρκός είναι θάνατος, but to set your mind on the spirit is life and peace. αλλά το να βάλεις το νου σου στο πνεύμα, αυτό είναι ζωή και ειρήνη. I sure prefer life and peace. How about you? Σίγουρα προτιμώ ζωή και ειρήνη. Εσείς τι λέτε Amen. Now, τώρα? he said in our opening text that we would experience his glory. Λέει στα εδάφια που πρώτο διαβάσαμε ότι θα έχουμε την εμπειρία της δόξας του. The glory of God is his thoughts and opinions about you. Η δόξα του Θεού αρχίζει με την γνώση, με την ιδέα που έχει ο Θεός για σας.
So he's saying you have an original form that I created in you before you were born. Λέει ότι εσείς έχετε γεννηθεί με μια μορφή την οποία εγώ διάλεξα για εσάς πριν ακόμα εσείς διαμορφωθείτε. A form that goes beyond any lie that can be planted in your mind. Μια διαμόρφωση που είναι πέρα από κάθε ψέμα το οποίο μπορεί να έρθει και να καρφωθεί στο μυαλό σας. And this is where it gets really good. Και εδώ είναι που είναι το πολύ ωραίο. My original form and your original form Η πρωτότυπη ο δικός μας μόρφωση και η δική σου και η δική μου, when we come together, όταν ερχόμαστε μαζί, manifests and reveals his light. φανερώνουν και αποκαλύπτουν το δικό του φως. And all of creation is waiting to see it. Και όλη η φύση λακταρά επιποθεί να την δει. They want to see the hope you have, Θέλουν να δούνε την ελπίδα που εσύ έχεις. the love you've experienced, Την αγάπη που εσύ έχεις στην εμπειρία της. and the light that is in you. Και το φως το οποίο είναι μέσα σου. John chapter 1 verse 5 says, Ιωάννης κεφάλαιο 1 5. και 5 εδάφιο λέει, This light never fails αυτό το φως ποτέ δεν αποτυγχάνει to shine through darkness. για να λάμψει μέσα στο σκοτάδι. This is a light Αυτό είναι το φως, that darkness could not overcome. στο οποίο το σκοτάδι δεν μπορεί να υπερνικήσει. Darkness thought it won when Jesus gave up his life. Το σκοτάδι νικήθηκε πρώτα όταν ο Ιησούς έδωσε τη ζωή του. Όχι, sorry, you say something else. Σκέφτηκε. Το σκοτάδι σκέφτηκε ότι νίκησε όταν ο Χριστός έδωσε τη ζωή του. And I would have never known. But I will know. You did great. Okay, light when we let our light shine, Όταν λοιπόν αφήσουμε το δικό μας το φως να λάμπει, it causes those who are in darkness κάνει αυτούς που είναι στο σκοτάδι to awaken from a distorted lie. να ανασηκωθούν μέσα από αυτό που είναι Back to their original design. και να γυρίσουν πίσω στο πρότυπο, στον αρχικό σχεδιασμό τους. You are not the sum of your worst mistakes. Εσείς δεν είστε το αποτέλεσμα του χειρότερου σχεδιασμού. You are not the Λάθος. label of your abuse. Δεν είστε η ετικέτα της εξάσκησης βίας. You are not who abandoned you, Δεν είστε αυτοί που εγκαταλελειφθήκανε. but you are God's sons and daughters. Αλλά είσαστε οι ιοί και οι θυγατέρες του Θεού. You are God's sons and daughters. Είστε οι θυγατέρες και οι γη του Θεού. In 2 Corinthians chapter 5, Στη Δευτέρα Κορινθίους κεφάλαιο 5, verse 20 through 21, στο 5 με 21 λέει, it says, We are ambassadors for Christ, εμείς ενεργούμε ως πρεσβευτές του Χριστού, God making his appeal through us. το οποίο ο Ιησούς προκαλεί με τα δικά μας λόγια, είναι σαν να προκαλεί ο Θεός. We implore you on behalf of Christ. Στο όνομα... Okay, sorry. We Έχει implore άλλη you. μετάφραση. We implore you on behalf of Christ, be reconciled to God. Στο όνομα του Χριστού, λοιπόν, σας προσκαλούμε, συμφιλιωθείτε, For our sake, he made him to be sin who knew no sin, με αυτόν που δεν είχε γνωρίσει αμαρτία, το φόρτωσε ο Θεός με όλη την αμαρτία για χάρη μας, για να μπορέσουμε εμείς μέσω εκείνου να βρούμε τη σωτηρία κοντά στο Θεό. so that in him we might become the righteousness of God. Ώστε μέσω από αυτού να βρούμε τη δικαιοσύνη με το Θεό. Did you know that No. when you believe in God and his love, you are in him? Γνωρίζετε ότι όταν τον ξέρετε αυτό και έχετε την αγάπη του, είστε μέσα σε αυτόν. And he is in you. Και εκείνος είναι μέσα σε εσάς.
You become his sons and daughters. Γίνεστε οι γη του και οι θυγατέρες του. You are the light of the world. Είστε το φως του κόσμου. You are the temple of his spirit. Εσείς είστε ο ναός του πνεύματός του. Everything that he is and nothing that he is not Οτιδήποτε είναι και οτιδήποτε δεν είναι, lives in you. ζει μέσα σας. And that is the good news. Και αυτά είναι τα καλά νέα. That means we are taken back Αυτό σημαίνει ότι εμείς παίρνουμε πίσω to the original form. την πρωταρχική μας σχήμα. And that is what creation is crying out to see. Και αυτό είναι που η φύση όλη λακταρά να δει. So what are you waiting for? Έτσι λοιπόν τι περιμένουμε? Show them. Δείξτε τους. Tell them. Πέστε τους. Let your light shine. Αφήστε το φως σας να λάμψει. Tell someone your story. Πέστε σε κάποιον τη δική σας ιστορία. And never ever forget. Και ποτέ μα ποτέ να μην ξεχάσετε God is in us. ότι ο Θεός είναι μέσα μας. God is with us. Είναι μαζί μας. God is for us. Είναι για μας. And he loves us. Και μας αγαπά. One more time. God is in us. Ακόμα μια φορά. Ο Θεός God είναι μέσα is μας. with us. Είναι μαζί μας. And God is for us. Και ο Θεός εργάζεται για μας. And he loves us. Και μας αγαπά. Amen. Αμήν. Αμήν. Pastor, it's all yours. Πει με έναν Gail.